κόψω. Ναι, παρακαλώ. Αυτό συμβαίνει σήμερα στην Ελλάδα? Όχι μόνο δεν συμβαίνει, αλλά προσπαθούν με κάθε τρόπο αυτό να το σταματήσουν. Και επειδή, αν θέλετε θα ξεκινήσω τον Αριστοτέλη εδώ, ο Αριστοτέλης λέει πολλά βέβαια, αλλά δύο ταιριάζουν πάρα πολύ εδώ. Λέει ο Αριστοτέλης, φίλος Πλάτων, φίλος Σοκράτης, φιλτέρων δαπάντων αλήθεια. Αυτή η αλήθεια αποκρύπτεται. Αλλά και κάτι άλλο ο Αριστοτέλης, ή μάλλον τρία θα πω, 4 και τα 4 κολλάνε καλά εδώ. Είναι πάντων δεινών τόκος εστίν, όπου ο τόκος σήμερα στην πατρίδα μας έχει διαλύσει την παραγωγή. Γεωργία μήτρη πασών των επιστημών, για τις οποίες γεωργία διατηρείται η κτηνοτροφία και η κτηνοτροφία διατηρεί τον άνθρωπο. Εσείς όπως κάθεστε αγαπητέ τώρα εκεί, φοράτε τα παπούτσια που είναι δέρμα, είναι αποτέλεσμα γεωργίας κτηνοτροφίας. Έχετε και τα ρούχα σας που είναι γεωργία, είναι το μπαμπάκι, έχετε το μαλλινό σας που είναι και αυτό κτηνοτροφία, πληθήκατε με σαπούνι το πορείμα, ο άνθρωπος. Η σημερινή κοινωνία θα το έλεγα, είναι μια υπόθεση 70 με 80% κτηνοτροφία, η οποία συντηρείται από τη γεωργία. Αυτό όμως έχει σχέση με το τι υπήρχε στη χώρα μας, υποθέτω, και πώς μπορούσε να αναπτυχθεί ώστε να κρατήσει αυτό το πληθυσμό. Δηλαδή η μία ας πούμε σκηνοθεσία, χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο που μου είναι οικείος, ήταν σε σχέση με τον πληθυσμό, ο άλλος υποθέτω ήταν σε σχέση με την ίδια την παραγωγή. Με την ίδια την παραγωγή, ναι. Τι συμβαίνει εκεί, κύριε Σοφιανόπουλε? Κοιτάξτε, εκεί έγινε κάτι το θα έλεγα σατανικό. Δηλαδή είναι κοινό μυστικό θα έλεγα ότι λένε ότι η Ελλάδα είναι γεωργοκτηνοτροφική χώρα. Αλλά 52% της κοινής αγοράς είναι κτηνοτροφία. Και αυτό το ότι η Ελλάδα είναι γεωργοκτηνοτροφική λέγεται κάπως υποτιμητικά, ότι δεν βαριέσαι, είμαστε κι εμείς ψιλογεωργοί, κάποια σταφίδα, καναλάδι και δεν συμμαζεύεται. Αλλά 52% η κοινή αγορά είναι κτηνοτροφία. Ιδού η απόδειξη ότι αυτό που υποτίθεται ότι έπρεπε να είμαστε δεν είμαστε. Γι' αυτό είμαστε ελληματικοί σήμερα σε κτηνοτροφικά προϊόντα της τάξης των 3 δισεκατομμυρίων δολαρίων ετησίως, συν πλην. Το οποίο μας κάνει 120 μαχητικά αεροπλάνα. Δηλαδή αν η Ελλάση το Αυτάρκης σε κρέας, γάλα, τυρί τα τελευταία 10 χρόνια, θα είχαμε συνάλλαγμα να αγοράσουμε 1200 μαχητικά αεροπλάνα. Λέτε εάν ήταν ο Αυτάρκης. Εννοείται ότι μπορούσε να είναι και δεν είναι. Ακριβώς, σαφώς, μπορούσε με μεγάλη άνεση. Γιατί τώρα? Διότι αν υπολογίσουμε ότι η Ολλανδία είναι της τάξης των 40.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων και η Ελλάδα είναι 132, το 4 στο 120, 3 πάει 3, λέει η Ολλανδία είναι 3,5 φορές μικροτέρα της Ελλάδος. Έχει ένα πληθυσμό 18 εκατομμύρια περίπου, δηλαδή σχεδόν το διπλάσιο της Ελλάδος, με 3,5 φορές λιγότερο της Ελλάδος. Αν δηλαδή τα βάλουμε κάτω έκταση και πληθυσμός, η Ελλάδα 3,10-30, 3,8-24 εν σχέση με την Ολλανδία έπρεπε να έχει πληθυσμό 54 εκατομμύρια. Μάλιστα. Τουλάχιστον. Και έχει 10. Αν θέλετε το συσχετισμό Ολλανδία και Βέλγιο μαζί, 28.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα το Βέλγιο και 38-39 η Ολλανδία μας κάνει 66 και 2 φορές το 66 132. Βέλγιο συν Ολλανδία είναι η μισή Ελλάδα σε έκταση, σε προβολή. Το ανάπτυγμα είναι ακόμα ευνοϊκότερο προς την Ελλάδα. Βεβαίως. Αλλά είναι 12 οι Βέλγοι και 18 οι Ολλανδοί 30 σε μισή Ελλάδα, άρα σε ολόκληρη 60. Είμαστε 10, είμαστε δηλαδή το 1/6 του μέσου πληθυσμού Βελγίου και Ολλανδίας. Ως προς τον πληθυσμό. Ως προς τον πληθυσμό. Τώρα, στις δυνατότητες, ήδη καλλιεργούμε 42 εκατομμύρια στρέμματα. Η Ελλάδα καλλιεργεί παραπάνω έκταση από το σύνολο της Ολλανδίας. Αλλά αυτό που καλλιεργεί είναι μια εντέχνως εσφαλμένη κατεύθυνση παραγωγής, παραδείγματος χάρη το πέταγμα των φρούτων 1 εκατομμύριο τόνοι στις χωματερές, διότι όταν παράγεις, πληρώνεις για να πετάς, αυτό δεν πρέπει να είναι κανένας οικονομολόγος για να ξέρει ότι αυτό είναι καταστροφικό. Και από την άλλη τεράστιες δυνατότητες του φυσικού πλούτου μη γεωργοκτηνοτροφικού. Παραδείγματος χάρη, δεν είναι θέμα να το αναλύσουμε, ένας λοφίσκος μάρμαρο δίνει τη δυνατότητα του φυσικού πλούτου 1000 επί 1000 επί 100 μέτρα ύψος. Αυτό είναι ένας λοφίσκος μάρμαρο. Τόσα μάρμαρα η Ελλάδα έχει χιλιάδες φορές, έτσι, εκατοντάδες οπωσδήποτε, αν όχι χιλιάδες. Αυτό το μάρμαρο σε χρήματα ισούται με το να καλλιεργεί το σύνολο της Ολλανδίας επί 10 χρόνια σε καλαμπόκι, με έναν τόνο το στρέμμα και με 50 δραχμές το κιλό. Και να καλλιεργεί ποιος? Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Δηλαδή απλώς κάποιος να σου δίνει
το αποτέλεσμα της καλλιεργίας όλης της Ολλανδίας επί 10 χρόνια σε Καλαμποκίνας, Λοφίσκος, μάρμαρο της Ελλάδος. Μάλιστα. Κύριε Σοφιανόπουλο, σας ακούω με μεγάλη προσοχή και είναι και ο λόγος που εγώ ζήτησα να μιλήσουμε σήμερα εδώ. Διότι πρέπει, υποθέτω, και οι άνθρωποι από την περιοχή του πολιτισμού να κατανοήσουν τι συμβαίνει στη χώρα μας σε ό,τι αφορά το ευρύτερο φάσμα της ελληνικής κοινωνίας και πώς οργανώνεται ή αποσυντίθεται και από ποιους. Και επειδή από ό,τι ξέρω η εμπειρία σας με συγχωρείτε, δεν είναι μόνο η εμπειρία ενός επιστήμονα, ενός χημικού, όσο η εμπειρία ενός βιομηχάνου. Δηλαδή γνωρίζω ότι στο παρελθόν υπήρξατε ένας από τους ιδιοκτήτες, είστε ο Σοφιανόπουλος της οικογένειας που είχε την φάρμακοβιομηχανία Χροπή, οι παλαιότεροι θυμούνται το Αλγκόν, και σήμερα αυτή η βιομηχανία δεν υπάρχει. Αυτό συμβαίνει γιατί η βιομηχανία αυτή κατάρρευσε, έπαψε να λειτουργεί για λόγους εγγενείς ή για λόγους ευρύτερους, και αν αυτό το πράγμα έχει σχέση επίσης, θα ήθελα σας παρακαλώ να μας εξηγήσετε, και με μια γενικότερη πολιτική απέναντι στην ελληνική βιομηχανία, γιατί ναι, βλέπω και άλλα φαινόμενα να συμβαίνουν γύρω μας. Κοιτάξτε, οι εχθροί της Ελλάδος, οι οποίοι συνήθως είναι οι σύμμαχοί μας, για να μην κοροϊδευόμαστε. Να μην κοροϊδευόμαστε, να μας τα πείτε όπως ο Γάλλος βουλευτής Μπουγιόν, παραδείγματος χάρη, ναι, στο μέσον του ελληνοτουρκικού πολέμου τον Απρίλιο του 1921, παρουσία του Κεμάλ Ατατούρκ, συνοδευόμενος από επιτελείο Γάλλων αξιωματικών και βουλευτών, λέει στην τουρκική εθνοσυνέλευση το εξής εξωφρενικό: η Γαλλία ενδιαφέρεται να βλέπει μια μεγάλη και ισχυράν Τουρκία να διώξετε δε το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολεως, διότι αυτό αποτελεί κέντρον κατασκοπίας της Ελλάδος εις βάρος της Τουρκίας. Μάλιστα. Ο Γάλλος, σύμμαχος χριστιανός, λέει στον αλόθρησκο εχθρό και Τούρκο: διώξτε το Πατριαρχείο. Λίγος πολύ ό,τι συμβαίνει και σήμερα, αλλά από άλλους δρόμους. Ένα αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Οι εχθροί μας λοιπόν στο σύνολό τους εμεθόδευσαν αυτήν την διαδικασία, αλλά δεν έπρεπε να αφήσουν, διότι τι έγινε? Αν αφήσεις τον Έλληνα ελεύθερο λίγο, κάπου θα σου ξεπεταχθεί. Είναι το κύτταρο της φυλής. Εάν τα βάλετε κάτω, κύριε Ρωμαναδί, θα δείτε ότι οι Έλληνες απέτυχαν μόνο μέσα στην Ελλάδα. Οπουδήποτε αλλού και αν πήγανε, αυτό το παραμύθι ότι ο Έλληνας είναι ανίκανος, ότι είναι τεμπέλης, ότι όλα αυτά τα οποία εντέχνως ταΐζει τον κόσμο το ελληνικό κράτος. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Πήγανε στην Αυστραλία οι Έλληνες επέτυχαν, πήγανε στην Αμερική πέτυχαν, πήγανε στον Καναδά πετύχανε, πήγανε στη Γερμανία πέτυχαν. Προμηνώς ο πρίτανης του Πανεπιστημίου του Γκέτιγκεν έκανε μια διάλεξη το φαινόμενο οι Έλληνες. Το Πανεπιστημίο του Γκέτιγκεν, οι μισοί καθηγητές είναι με βραβεία Νόμπελ εκεί. Λοιπόν, και είπε ότι τα παιδιά των Ελλήνων αγραμμάτων μεταναστών που πήγανε στη Γερμανία είναι σήμερα πρώτοι στη γερμανική κοινωνία. Σε έδρες καθηγητικές, σε πανεπιστήμια, σε πολυτεχνία, τραγουδιστές της όπερας. Τώρα μια και όπερα, εγώ καταλαβαίνω το πνεύμα σας, ότι είμαι κι εγώ εραστέχνης καλλιτέχνης, μου αρέσει πολύ η μουσική και το τραγούδι. Έχω τραγουδήσει και εραστεχνικά στην όπερα. Λοιπόν, και στο κύτταρό σας υπάρχει αυτό. Ναι. Μια έφεση προς το ανώτερο. Που το έχουν όλοι οι Έλληνες. Η μουσική στην Ελλάδα έχει δώσει, σαν παράδειγμα, έχει δώσει μεγάλα αποτελέσματα για τον τόπο. Πάρτε την Κάρας, πάρτε τον Μητρόπουλο, πάρτε τον Βαγγέλη, τον Βαθανασίου, τώρα πήρε προφάτως το πρώτο βραβείο στη Γερμανία με ανταγωνιστάς, Μάικλ Τζάκσον και δεν συμμαζεύεται. Και όμως τα ελληνικά σχολεία, το κάθε σχολείο δεν έχει ένα πιάνο μέσα, το φέρνω σαν παράδειγμα, αλλά είναι λίγο πιο πολύ ο δικός σας τομέας, εκεί θα πρέπει εγώ να αντιστρέψω μετά το ερώτημα. Τι κάναν λοιπόν? Έπρεπε παραλλήλως με τη γεωργία και την κτηνοτροφία, την οποία διέλυσαν δια της αγορανομίας, να το κάνουν το ίδιο και στην παραγωγή, στην βιομηχανία. Μάλιστα. Και δεν έγινε μόνο αυτό έτσι τυχαία και μοιραία, αλλά μεθοδεύτηκε. Και βλέπετε ότι πατροπαράδοτες κολοσσιαίες επιχειρήσεις όπως Πειραϊκή Πατραϊκή, η Ζόλα, Εσκιμό, Βόμβικας, Αιγαίο, Χροπή, Ελβίν, Περζίλ, Αγγελόπουλος, Τσιμέντα, Χαρτοπία, Νάμκο. Είπα τώρα έτσι αυτές που μου έρχονται στο μυαλό. Μιλάμε για επιχειρήσεις, αυτές μόνο απασχολούσαν πάνω από 100.000 ανθρώπους.
Πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι η δραχμή ήταν πάρα πολύ ισχυρή. Φερειπίν τον Αύγουστο του 1973, όταν απελευθερώθη η δραχμή από το δολάριο πήγε 28. Ο Έλλην λοιπόν επέτυχε παντού. Εάν λοιπόν αφήνουν τη βιομηχανία και τη βιοτεχνία, διότι όταν λέμε παραγωγή χρήματος, κύριε Ζωμαραδί, δεν υπάρχουν λεφτά, υπάρχουν μόνον προϊόντα. Μάλιστα. Ο άνθρωπος, ο πρωτόγονος ήταν ανταλλάξιμος. Και κάποια στιγμή δεν πρέπει να το κουβαλάω στην πράτη, κάτι και βρέθηκε το χρήμα, δεν υπάρχουν λεφτά. Υπάρχουν προϊόντα. Όταν λοιπόν σήμερα το γενικό προϊόν που λέγεται χρήμα πωλείται από τις τράπεζες με έναν τόκο, ο οποίος το 1 εκατομμύριο σε 20 χρόνια το κάνει 1 δισεκατομμύριο, δηλαδή αυξάνει 1000 φορές με νόμο του κράτους, ο οποίος έγινε το 80, και ο οποίος ούτε και αυτός έχει τηρηθεί, παράνομα γίνονται ότι γίνονται, εις βάρος της οικονομίας της χώρας. Σας ρωτώ εγώ, ποιο προϊόν από το 74, 75, 76 μέχρι το 96 στην 20 ετία αυτή υυξήθη 1000 φορές, ώστε να δικαιολογείται να αυξάνει και το χρήμα σε 20 χρόνια 1000 φορές. Κανένα προϊόν δεν πήγε παραπάνω από 15 φορές. Θέλετε, το δολάριο ήταν 30, πήγε 258 φορές. Το μάρκο ήταν, ξέρω εγώ, 15, πήγε 10 φορές. Οι εφημερίδες ήταν 20, πήγαν 150, 210 φορές. Δεν μπορεί να βρείτε προϊόν να πήγε άντε 50 φορές επάνω σε απολύτους αριθμούς. Κι όμως, ο νόμος της Ελλάδος, κατά αντίθεση του Αριστοτέλους, πάντων δινών τόκος εστίν, έφτασε να είναι 1000 φορές, και επειδή είναι γεωμετρική η πρόοδος έτσι όπως γίνεται, στη δεκαετία αυξάνει 32 φορές. Το εξωφρενικό δε είναι ότι στην ίδια χώρα, με τους ίδιους ανθρώπους, με την ίδια οικονομία, στη μεν εφορία όποιος χρωστάει 1 εκατομμύριο σε 30 χρόνια χρωστάει 11.800 και στην τράπεζα χρωστάει 32 δισεκατομμύρια. Καθώς καταλαβαίνετε, στη φύση και γενικά στην παραγωγική διαδικασία δεν υπάρχει τίποτε, και διαμάντια να κλωτσά στην παραλία της Αφρικής, δεν είναι δυνατόν ποτέ να βγουν αυτά τα χρήματα, να καλυφθούν αυτοί οι τόκοι που δια νόμου το ίδιο το κράτος επέβαλε στον ελληνικό λαό, αποτελέσματα του οποίου είναι αυτή η διάλυση της γεωργίας της κτηνοτροφίας που βλέπουμε καθημερινά και έχει φτάσει σήμερα την ελληνική κοινωνία σε απόγνωση. Αυτό συμβαίνει. Μάλιστα. Συμβαίνει δηλαδή το ελληνικό κράτος να χρησιμοποιεί μηχανισμούς ουσιαστικά εξαφάνισης όλων της ελληνικής παραγωγής, των δραστηριοτήτων που έχουν σχέση με ελληνική παραγωγή. Είτε αυτή είναι πρωτογενής, γεωργική, κτηνοτροφική, είναι του δευτερογενούς τομέως, της βιομηχανίας, διότι σε τελική ανάλυση το χρήμα τι είναι? Είναι γεωργία, κτηνοτροφία, βιομηχανία, βιοτεχνία και εμπόριο. Όλοι αυτοί οι κλάδοι, οι λεγόμενοι παραγωγικοί κλάδοι, οι οποίοι θα μας δώσουν τη δυνατότητα να κάνουμε αργότερα και να αναπτύξουμε την τέχνη, διότι παραδείγματος χάρη σήμερα ομιλούμε για όπερες. Ας πούμε, λέω, πού είναι η όπερα της Ελλάδος? Κάναμε με τα 1000 βάσα ένα πράγμα το οποίο και τελικώς όπερα αυτό δεν είναι. Πώς θα μπορέσουμε? Και η κλάδη της, ουσιαστικά της παράδοσής μας. Ακριβώς. Λέμε για την τραγωδία μας, έτσι. Ναι, αλλά οι αρχαίοι φτιάνανε και τα θέατρα για να παίζεται η τραγωδία. Και αν δεν ήταν, σας παρακαλώ κύριε Ζωμαραδί, σήμερα τα αρχαία θέατρα, πού θα παίζαμε εμείς? Πες ότι είχαν καταστροφή. Ναι. Πού θα παίζαμε εμείς τις τραγωδίες? Μα φτιάξαμε ένα. Δεν φτιάξαμε. Γιατί δεν έχουμε λεφτά. Πεθαίνουν οι άνθρωποι στους διαδρόμους των νοσοκομείων γιατί δεν έχουμε λεφτά να κάνουμε νοσοκομεία. Ενώ η Ελλάδα δεν είναι μια φτωχή χώρα, μου λέτε. Είναι η πλουσιοτέρα της Ευρώπης. Και δεν είναι λοιπόν η πλουσιοτέρα της Ευρώπης, διότι το κράτος εμποδίζει τους διάφορους τομείς να αναπτυχθούν ή τους βοηθάει να καταστραφούν. Οι εχθροί μας λοιπόν τι κάνουν? Προωθούν. Να με συγχωρείτε, γιατί θέλω να ολοκληρώσω για να το ολοκληρώσω μέσα στο κεφάλι μου αυτό, γιατί είναι εξωφρενικό αυτό που μου λέτε κύριε Σοφιανόπουλε. Όχι πως είμαι αντίθετος, αλλά είναι εξωφρενικό. Είναι, δυστυχώς. Αυτό συμβαίνει γιατί είναι ένα κράτος ανίκανο. Όχι, είναι το ικανότερο κράτος, θα έλεγα, του κόσμου. Απαιτείται τεραστία και καταπληκτική κρατική οργάνωση να καταφέρνεις να κρατάς αυτό το παράδεισο που είναι η Ελλάδα σε όλους τους τομείς, σε τέτοια χάλια. Διότι αν το ελληνικό κράτος ή το πράγματι ανοργάνωτον, εσείς θα βγάζετε χρυσό, εγώ θα συνέχιζα να βγάζω πετρέλαιο που έβγαζε στη Ζάκυνθο, κάποιος άλλος θα έβγαζε τα ρουμπίνια της Θράκης που υπάρχουν. Αυτή η δυνατότητα της Ελλάδος σε όλους τους τομείς, δεν υπάρχει σημείο της χώρας που να μην έχει δυνατότητες να την αξιοποιήσει κανένας.
ας αφήσουμε το αλουμίνιο, ας αφήσουμε το νικέλιο, ας αφήσουμε το χρώμιο, νικέλιο, χρώμιο, αλουμίνιο, τα τρία βασικά μέταλλα της μεταλλοβιομηχανίας του κόσμου. Και μετά μιλάμε αυτοκίνητο. Οπότε τι είναι αυτοκίνητο, το ξέρουμε όλοι, έτσι. Μιλάμε για χρόνιο, αλουμίνιο και νικέλιο. Μιλάμε για αεροπλάνα, μιλάμε για αλουμίνια. Μιλάμε για σπίτια σήμερα, μιλάμε για αλουμίνια. Πάρτε τον Παρνασσό και προχωράμε. Τώρα βέβαια η σύμβαση που κάναμε με την Πεσσινέ είναι απεικιοκρατική. Μάλιστα. Ως εκ τούτου, εάν βάλουμε τα πράγματα κάτω και πούμε αλήθεια στον κόσμο, δεν λέμε αλήθεια στον κόσμο, λέμε δυστυχώς παραμύθια στον κόσμο, θα διαπιστώσουμε ότι για να υπάρξει μια αρμονία μέσα σε μια χώρα, από την οποία αρμονία της γεωργοκτηνοτροφικής παραγωγής και εν συνεχεία της τεχνολογικής αναπτύξεως διαμέσου της βιομηχανίας, η οποία όμως δεν αναπτύσσεται από μόνη της, αναπτύσσεται διαμέσου της εφηρμοσμένης ερεύνης και αναπτυξιακής τεχνολογίας. Πού είναι τα εργαστήρια της Ελλάδος εφηρμοσμένης ερεύνης? Έχουμε τον Δημόκριτο και κυνηγάμε ηλεκτρόνια και πρωτόνια. Επί 36 χρόνια ο περσινός προϋπολογισμός του Δημοκρίτου είναι 4,5 δισεκατομμύρια. Σχεδόν 3.000 άνθρωποι κυνηγάνε 36 χρόνια ηλεκτρόνια και πρωτόνια, ούτε πιάσανε κανένα, ούτε και θα πιάσουν από ό,τι φαίνεται. Όλο αυτό λοιπόν δεν μπορεί να είναι κατά λάθος, διότι αν όλο αυτό το δυναμικό, άριστοι επιστήμονες, δεν φταίνουν αυτοί, εκεί που τους βάζουν, εάν όλο αυτό το άριστο δυναμικό του Δημοκρίτου είχε φερειπίν προωθηθεί στην υπόθεση της παραγωγής φαρμάκων από τα φαρμακευτικά φυτά της Ελλάδος και μόνον, δεν θα ξέραμε τι να κάνουμε τα λεφτά. Αυτό δεν είναι μια εικασία δικιά σας, είναι μια... έχετε τρόπους να αποδείξετε? Ό,τι λέω κύριε Μαγδίτα αποδεικνύω πάντα. Το λεκανοπέδιο της Αττικής ήταν η υπαριθμόν Μαγούλα και Ασπρόπυργος, ήταν το υπαριθμόν ένα μέρος στον κόσμο στην παραγωγή γάλακτος. Τη δεκαετία του 60 κτλ. Το λεκανοπέδιο της Αττικής παρήγε 300 τόνους αγελαδινό γάλα και σήμερα παράγει 40. Αυτό γιατί? Πώς έγινε? Διότι εμεθοδεύτηκε από το ελληνικό κράτος αυτή η διάλυση δια της αγρονομίας και δια της κρατικής παρεμβάσεως. Αν θέλετε... Με συγχωρείτε, έχει σχέση αυτό με την κοινή αγορά? Η κοινή αγορά ήρθε και αν θέλετε καταδικάζεται κάποιος έντεχνα εις θάνατον, εκτελείται και εν συνεχεία πάει κάποιος και ρίχνει και τη χαριστική βολή. Αυτό έγινε με την... Η κοινή αγορά είναι η χαριστική βολή της καταδικαστήσης και εις θάνατον εκτελεστήσης χώρας, στο σύνολό της αγοράς παραγωγικής. Μου λέτε τώρα για το γάλα. Για το Ξέρω γάλα, λοιπόν ότι εσείς, αν με συγχωρείτε, ναι, είχατε τη χροπή, μια ευρωστότατη βιομηχανία φαρμάκων, ίσως αν δεν κάνω λάθος η μεγαλύτερη στα Βαλκάνια όταν ήταν και της Ανατολής. Της Ανατολής. Βεβαίως, και τις μεγαλύτερες του κόσμου και τις αρχαιότερες. Έτος ιδρύσεως 1883. Αλλά μου θέλετε εδώ μια διόρθωση. Εγώ δεν είχα τίποτα. Ο σοφός καλόγερος έλεγε σήμερον εμού, αύριον εταίρου, ουδέποτε τεινός. Ό,τι γίνεται παραμένει στην πατρίδα. Χαίρομαι που το λέτε αυτό. Και αυτό είναι το δηλητήριο το οποίο έχουν ενσπείρει και λένε αυτοί που πίνουν το αίμα. Ο δημιουργός εκ των πραγμάτων πρέπει να δημιουργήσει, σαν τον ζωγράφο. Αν ο ζωγράφος δεν ζωγραφίσει, δεν μπορεί. Ναι, αλλά πρέπει να πουλήσει και πίνακες, διότι αλλιώς θα πεθάνει. Ως εκ τούτου δεν είναι ότι πουλάει ο ζωγράφος, είναι ότι ζωγραφίζει, αλλά πρέπει και να πουλήσει. Η δημιουργία λοιπόν στο σύνολό της είναι και μια οικονομική διαδικασία, διότι δεν δημιουργείς για να δημιουργείς, δημιουργείς για το κοινωνικό σύνολο. Όταν ο Δράκος Φερρυπίν έφτιαξε τα καλύτερα οικιακά συστήματα, κουζίνες, ψυγεία, η ζόλα. Μάλιστα. Έτσι. Γιατί οι Έλληνες παίρνανε την ζόλα και δεν παίρνανε τα γερμανικά ή τα αμερικάνικα? Διότι ήταν εξίσου καλά, αν όχι καλύτερα τα ελληνικά, και φτηνότερα. Η ζόλα υπάρχει σήμερα? Τη διέλυσαν. Την διέλυσε το ελληνικό κράτος. Με τον ίδιο τρόπο που διέλυσαν τη χροπή? Με τον ίδιο τρόπο που πρωτίστως διέλυσαν τον γεωργό και τον κτηνοτρόφο. Και τον διαλύουν και σήμερα. Και βεβαίως σιγά σιγά διαλύσανε και το υπόλοιπο. Αυτά τα δύο, τα τέσσερα αν θέλετε. Γεωργία, κτηνοτροφία, βιοτεχνία, βιομηχανία και εμπόριο. Αλλά είναι σήμερα, προσέξτε την Αθήνα, η Αθήνα έχει κρατήσει ένα μικρό μάγαζο σήμερα. Όπου αφού αυτός ο άνθρωπος, ο Χ, παρήγε γεωργικός και κτηνοτροφικός στη λεγόμενη επαρχία της χώρας, ο ένας από τα δύο αδέλφια πήγε στην Αυστραλία και ο άλλος στην Αθήνα και άνοιξε ένα μικρό μάγαζο εμπορευόμενος εισαγόμενα ρετάλια από τις Ινδίες, Φερρυπίν, ξέρω εγώ, μικρό μπουτίκ από την, δηλαδή
αντί να εμπορεύεται ο Έλληνας το ελληνικό προϊόν από την Ελλάδα προς τα έξω, σήμερα μην παράγουν τίποτα, εμπορεύεται από έξω προς τα μέσα και κάνει ανταγωνισμό και πριονίζει το κλαρί επάνω στο οποίο κάθεται. Αποτέλεσμα, αν μου επιτρέπετε, αυτής της σατανικής διαδικασίας η οποία εφηρμόστη είναι ότι το 1950 είχαμε περίπου 52 με 54.000 δημοσίους υπαλλήλους. Μπράβο. Με 8 εκατομμύρια κατοίκους. Εάν πούμε ότι το 8 έγινε 10, άρα έχουμε μια αύξηση εν τέταρτον 25%. 25% του 50 είναι 12,5, 13, 50 και 13, 65. Έπρεπε σήμερα οι δημόσιοι υπάλληλοι να τις τάξεις των 65.000 συν πλήν. Και είναι 800.000 συν πλήν. Και τίθεται το ερώτημα, τι κάνουνε 800.000 δημόσιοι υπάλληλοι? Διότι αν παράγουν στάρι 99 και ο ένας ζυγίζει και μετράει, οι 99 συντηρούν τον έναν. Αν είναι 2, τότε οι 49 συντηρούν τον έναν, πέφτει στο μισό και ούτω καθεξής. Στην Ιαπωνία σήμερα έχουμε τις τράπεζες να είναι έτοιμες να χρεοκοπήσουν, διότι ο τόκος είναι γύρω στο 2% και οι τράπεζες με 2 επιβιώνουν. Άρα οι τράπεζες είναι έτοιμες να χρεοκοπήσουν στην Ιαπωνία, αλλά ανθεί η παραγωγή, η βιομηχανία, και κατέκλυσε τον κόσμο. Στην Ελλάδα έχουμε ακριβώς το αντίθετο φαινόμενο. Έχουμε τις τράπεζες δι' αυτού του εξωφρενικού νόμου να πλουτίζουν υπερώγκως και με γεωμετρική πρόοδο. Το γνωρίζω προσωπικά. Το γνωρίζω προσωπικά. Λυπούμε αν που το ακούω, αλλά ναι, αφού το γνωρίζω το ξέρετε πολύ καλά τι εννοώ. Και η παραγωγή να διαλύεται, διότι ουδής δια της παραγωγής μπορεί να καλύψει αυτούς τους στόχους. Ως εκ τούτου δεν μπορεί κανένας να πει ότι δια της λογικής καθίσανε άνθρωποι κάτω και μηχανορευτήκανε ορισμένα πράγματα για το πώς θα διαλύσουν την ίνο στη χώρα. Αυτό είναι έξωθεν. Κύριε Σαβιανόπουλε, γνωρίζω, το είδα στο βιβλίο σας αυτό, ότι σε μία φάση της δραστηριότητάς σας μετά από το κλείσιμο της Χροπή, που υποθέτω πως έγινε, όπως έγινε και για την υπόλοιπη ελληνική βιομηχανία, κτηνοτροφία, γεωργία κτλ., επιχειρήσατε να αναδύσετε υπόγειους ορίζοντες πετρελαίου. Είναι ακριβές αυτό? Κοιτάξτε, έχουμε πετρέλαιο καταρχήν στην Ελλάδα? Έχουμε πάρα πολύ. Και γιατί δεν το έχουμε στα χέρια μας, γιατί δεν κινείται, γιατί δεν εξάγεται? Όταν οι κρατούντες διέλυσαν ακόμα και το γεωργό και τον κτηνοτρόφο, το πετρέλαιο θα βγάλουνε. Αν ενθυμίστε μάλιστα ότι προσφάτως γράψαν οι εφημερίδες ότι ο διαγωνισμός που έγινε για να δώσουμε τα πετρέλαια της Δυτικής Ελλάδος έγινε στο Λονδίνο και στο Χιούστον του Τέξας. Το οποίο είναι απαράδεκτο, διότι τουλάχιστον καλούσαν στην Αθήνα να τους καθυστερούν κιόλα και θα μπορούσαν χιλιάδες άνθρωποι να ξοδέψουν τα ωραία τους δολάρια εδώ, περιμένοντας να γίνει ο διαγωνισμός και να λάβουν μέρος. Δηλαδή δεν φτάνει που τους δίνουμε το δικό μας πλούτο, αλλά πάμε εμείς, ξοδεύουμε τα δικά μας δολάρια έξω σε δικά τους ξενοδοχεία για να τους δώσουμε και τον πλούτο μας. Αυτό είναι μόνο το θέατρο του παραλόγου θα μπορούσε να φτιάνει τέτοια πράγματα. Αλλά πάση τόσο. Λοιπόν, εγώ ήθελα να πιστώ ο ίδιος, κύριε Μαναδί. Διότι είχα τις ενδείξεις, δεν είχα τις αποδείξεις. Μάλιστα. Και είπα να προσπαθήσω να βγάλω και πετρέλαιο. Και αν βγάλω και πετρέλαιο και πάλι με σταματήσουν, τότε εγώ θα έχω την απόδειξη ότι εδώ πρόκειται περί πολύ οργανωμένης, θέλετε να την πω τη λέξη, περί οργανωμένης προδοσίας, το σύνολό της, εκ μέρους ενός παρακράτους του κράτους, άγνωστο στον πολύ τον κόσμο. Και προσπάθησα στη Ζάκυνθο, έβγαλα πετρέλαιο και μου περάσαν χειροπέδες. Και δεν σταματήσανε. Δεν το άκουσα αυτό. Μου περάσανε χειροπέδες. Τι εννοείται? Δεν ξέρω αν πρέπει να αναφερθώ σε ονόματα, αλλά εν πάση περιπτώσει. Εννοείται δηλαδή ότι εσείς, με συγχωρείτε να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Ναι. Βρήκατε πετρέλαιο. Μάλιστα. Το οποίο αν έμπαινε σε κίνηση. Δηλαδή όταν λέμε βρήκα πετρέλαιο, μελετώντας και τους αρχαίους, γράφει ξεκάθαρα ο Ηρόδοτος, εις τη Ζάκυνθο είδε ο ίδιος άσφαλτο να αναβλύζει για το νερό της θαλάσσης. Έτσι το λέει. Εκεί υπάρχουν πολλές λιμνίτσες, εκ των οποίων η μεγαλύτερα είναι 70 πόδας. Μέσα εις το νερό αυτό ενεβάφτισα κλάδων μυρωτιάς, τις οποίες στην κορυφή όταν την έβγαλε έξω, είχε χαρακτηριστική νοσμήν ασφάλτου, η οποία είναι το καλύτερα αυτής της πιερίας. Ο Ηρόδοτος μας λέει ότι στην Κατερίνη απ' έξω το πετρέλαιο είναι στην επιφάνεια. Και κάνοντας χρήση και από άλλα κείμενα
πρόσφατα κτλ. Μην μπλέξουμε τώρα σε λεπτομέρειες, γιατί αυτό είναι το θέμα μας. Πήγα στη Ζάκυνθο, κατάφερα και έβγαλα μία άδεια, εν πάση περιπτώσει. Τότε πιστέψαν ότι εγώ δεν πρόκειται να κάνω. Σου λέει Βαρία, άστο να παιδεύετε, δεν πιστεύανε ποτέ ότι το δυνατό, διότι δεν είχαν μελετήσει τα πράγματα. Και όταν έβγαλα πράγματι πετρέλαιο, αν θέλετε και τη λεπτομέρεια, να την πω, εν πάση περιπτώσει, ήταν τότε υπουργός βιομηχανίας ο κύριος Έβερτ, ο οποίος έστειλε τηλεγράφημα στο διοικητή χωροφυλακής και ήρθε και μου πέρασε χειροπέδαση στα δε δικαστήρια που με περάσανε. Ισχυρίζονται ότι οι άδειες που μου δώσαν ήταν παράνομες. Το κράτος ισχυρίζεται ότι η άδεια που μου έδωσε να βγάλω πετρέλαιο ήταν παράνομη. Αλλά... Και ενώ βρήκατε πετρέλαιο. Και ενώ βρήκατε πετρέλαιο, με σταματήσανε. Το οποίο δεν. Από το 1900. Εγώ είχα φτάσει να βγάζω μέχρι 70 βαρέλια πετρέλαιο την ημέρα με αστείες μεθόδους, διότι ήθελα να εντοπίσω τη γωνία κλείσεως διαρροής μέσα από ένα σεισμικό ρήγμα που υπάρχει στην περιοχή βορειοδυτικής κατευθύνσεως, ποια είναι η γωνία, και να κάνω ένα μόλο, το οποίο και έκανα μέσα στη θάλασσα, να κάνω μια γεώτρηση με ελληνικά γεωτρύπανα μέχρι και 750 μέτρα και να δούμε τότε πόσο πετρέλαιο θα βγάζαμε. Και εκεί επάνω με σταμάτησαν. Και έκτοτε δεν κάναν τίποτα. Το κλείσανε το πετρέλαιο δηλαδή. Ναι, είναι εκεί. Και εμείς εισάγουμε από άλλες χώρες. Αν θέλετε κύριε Μαγδί να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Το πετρέλαιο είναι και αυτό κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά δεν είναι τόσο σημαντικό στο οικονομικό μέγεθος. Αν θέλετε πολύ κοντά να το πούμε. Όχι, μην μου το πείτε αυτό, ναι. Στην Κροσίνη. Πείτε μου ποια άλλα είναι τα μεγάλα μεγέθη. Τα μεγάλα μεγέθη είναι τα τρόφιμα. Τα τρόφιμα. Τα οποία θα μπορούσαμε να είχαμε. Να ήμασταν αυτάρκεις και κάναμε και εξαγωγές. Και δεν κάνουμε. Όχι. Είμαστε ελληματικοί σε πολύ μεγάλο βαθμό και αυτό είναι το μεγάλο μειονέκτημα της χώρας σήμερα. Δηλαδή δεν μπορεί η Ελλάδα να θρέψει τον ελληνικό πληθυσμό. Και αυτό είναι τροχοπέδι. Θα πεθάνουν τα μωρά της Ελλάδος αν δεν εισαχθεί γάλα. Και να εισαχθεί γάλα, τι λέει, από τα αγροκτήματα αρρώζα. Ποια αγροκτήματα αρρώζα? Αυτά είναι οπτικές εικόνες. Η Ολλανδία, αν τη διαιρέσετε στο σύνολό της δια των 6,5 εκατομμύριων αγελάδων που έχει, μένουν γύρω στα 5 στρέμματα σε κάθε αγελάδα. Αν αφαιρέσετε 18 εκατομμύρια κατοίκους, χωριά, πόλεις, δρόμους, το μεγαλύτερο δικό δίκτυο του κόσμου, αμυροχώραφα, του λείπες και δεν συμμαζεύεται, είναι ζήτημα να μένουν 2 στρέμματα σε κάθε ζώο. Αλλά από 2 στρέμματα που δεν μπορεί να πάρεις περίπου 10 τόνους που θέλει μία αγελάδα να φάει το χρόνο. Δηλαδή η Ολλανδία κάνει τεράστιες εισαγωγές ζωοτροφών από όλο τον κόσμο και το μεγάλο της όφελος είναι ότι της μένουν περίπου 60 εκατομμύρια τόνοι κοπριά, με την οποία φτιάνει την κόλαση που έχει, ότι είναι κάτω από τη θάλασσα, την γεμίζει σιγά σιγά και κλείνει ένα κόλπο, αντλεί τα νερά, ρίχνει τις κοπριές αυτές μαζί με χώμα, παίρνει με βαθικόρους από τον ωκεανό και φτιάνει μια εφορωτάτη γη και προχωράει και προχωράει. Εμείς την έχουμε και την έχουμε διαλύσει. Την έχουμε και την έχουμε διαλύσει. Δηλαδή η εμπειρία σας ως πρώην βιομήχανος, φαρμακοβιομήχανος, ως ένας άνθρωπος δηλαδή της παραγωγής. Όχι μόνο, γιατί η χροπή δεν είναι το μόνο φάρμακα. Ήταν νομίζω ότι το καλλιτικά, ήταν χρώματα οικοδομών, χρώματα υφασμάτων, πλαστικά. Ήταν ένα, θα έλεγα, μια ομάς 15 βιομηχανιών υπό ένα όνομα. Σας έκλεισαν. Όπως έκλεισαν και πάρα πολλές ελληνικές βιομηχανίες. Αν μου επιτρέπετε, για να διορθώσω κι εδώ, διότι θα ήταν ανεπίτρεπτο εκ μέρους μου να λέω αυτά που λέω σήμερα και να είχα μείνει, εγώ παρατήθην, κύριε Μαραδί. Δηλαδή όταν είδατε που πάει το πράγμα. Διαχώρισα τη θέση μου με την Εθνική Τράπεζα τότε και με το δημόσιο, λέω δεν είναι δυνατό να κάνετε αυτά που κάνετε. Α, και σε εσάς μπήκε η τράπεζα δηλαδή. Συνεκάλεσε ένα διοικητικό συμβούλιο τότε και είπε ότι παρετούμε τις θέσεώς μου αντιπροέδρου και διευθύνοντο συμβούλου της Γροπή, διότι δεν δύναμε να ανεχθώ πλέον τη συμπαιγνία της Εθνικής Τραπέζης, συμπαιγνία με το του δημοσίου δηλαδή, εις βάρος της εταιρείας και της εθνικής οικονομίας. Όταν παρετήθην, η Χροπή είχε καθαρά θέση λογιστική, όπως λέμε, 3,5 δις τότε. Αλλά δεν είναι το θέμα αν παρετήθην εγώ ή όχι. Το θέμα είναι ότι ακριβώς εν κατακλείδη, κύριε Σοφιανόπουλε, μας λέτε ότι για ό,τι δεν μπορεί να κάνει η Ελλάδα κάποιοι ευθύνονται. Ευθύνει το ελληνικό κράτος ξεκάθαρα. Το ελληνικό κράτος από αδυναμία ή? Όχι, από οργάνωση. Με έξωθεν εντολάς. Αν θέλετε πάλι αποδεικτικό αριθμητικό, διότι αν αυτόν τον αριθμό δεν μπορούμε να συνοηθούμε, ο τζίρος όλοι ξέρουν τι είναι, των φαρμάκων επί ετησίας βάσεως το 1974-75, ήταν της τάξεως των 5 δισεκατομμυρίων δραχμών, σε απολύτους αριθμούς τότε. Ο τζίρος των φαρμάκων σήμερα έφτασε 500 δις. Μάλιστα.
Έχουν δει 100 φορές επάνω. Προσέξτε όμως, τότε υπήρχε ελληνική βιομηχανία που κρατάγε τα μπόσικα και οι πολυεθνικές δεν αλώνιζαν και σήμερα βγάλανε τις ελληνικές εταιρείες από τη μέση και οι πολυεθνικές σου λέει τόσο πουλάω. Αν θέλεις πάρε, άμα θέλεις μην παίρνεις. Το ελληνικό μέλλον δυσίωνων. Ένα προϊόν δικό μας φερειπίν ελληνικό το οποίο είχε 50 δραχμές, άντε σήμερα να είχε 300, μια πολυεθνική σήμερα το πουλάει στην Ελλάδα 3.000. Και αφού δεν υπάρχει το ελληνικό, είμαστε υποχρεωμένοι να παίρνουμε το ξένο. Διώξαμε δηλαδή ό,τι το ελληνικό και στην Ελλάδα φέραμε το ξένο. Το ξένο. Το οποίο πλέον ορίζει την ελληνική βιομηχανία. Και τα είδατε τώρα αυτά με τους συνταξιούχους, με τις την λίστες, ελληνική με κοινωνία ακριβώς, ουσιαστικά. Ακριβώς. Και αυτό το λέτε εσείς ότι είναι μια μεθόδευση όπου μεσολαβούν άνθρωποι οι οποίοι υπηρετούν. Ξένα συμφέροντα, ξεκάθαρα. Δηλαδή είναι μια προδοσία. Προδοσία με μεγάλα γράμματα και με κεφαλαία. Εις το κύβο. Διότι κύριε Μαδί, προσέξτε, δεν μπορεί να τρελάθηκαν όλοι. Να τρελάθηκαν οι γεωργοί της Ελλάδος, να τρελάθηκαν οι κτηνοτρόφοι, να τρελάθηκαν οι βιοτέχνοι, να τρελάθηκαν οι βιομήχανοι, να τρελάθηκαν οι έμποροι. Όλη η παραγωγική διαδικασία της χώρας βρίσκεται σε διάλυση. Ναι, αλλά δεν βρίσκεται σε διάλυση. Τι μεσολάβησε? Μεσολάβησαν ορισμένες νομοθετημένες οικονομικές δομές της χώρας και αν θέλετε εν συνεχεία ήρθε και η χαριστική βολή της κοινής αγοράς, όπου αν θέλετε εμείς πήραμε 61 κιλά κατά κεφαλή γάλα και η πρώτη τελευταία χώρα που είναι η Ισπανία έχει 150 κιλά. Μάλιστα. Η Πορτογαλία που μπήκε 12 χρόνια μετά την άδεια στην κοινή αγορά πήρε 192 κιλά γάλα κατά κεφαλή. Το οποίο σημαίνει εμείς πήραμε 630.000 τόνους και η Πορτογαλία πήρε 2 εκατομμύρια τόνους. Αυτό το 1,4 εκατομμύρια τόνους αγελαδινό γάλα, εάν μας το είχαν δώσει, θα λύναμε τα οικονομικά μας προβλήματα, διότι θα μιλάγαμε για 350.000 αγελάδες, 350.000 αγελάδες είναι 350.000 μοσχάρια, 350.000 μοσχάρια είναι 100.000 τόνοι κρέας, είναι $1 δισεκατομμύριο, μάνι. Και από εκεί έπειτα αν το προεκτείνουμε θα δείτε τελείουν η ανεργία και τελείαν όλα. Όταν δε την τριετία 93-96 όλες οι χώρες πήρανε αύξηση στην ποσόστοση, ποσόστοση είναι το ποσόν που μας επιτρέπει η κοινή αγορά να παράγουμε. Ενώ πήρανε όλοι αύξηση στην ποσόστοση με ένα εξωφρενικό νούμερο που δώσανε στην Ιταλία 1.300.000 τόνους, όταν η Γερμανία φερειπίν πήρε 260.000 τόνους αύξηση, στην Ελλάδα σαν μοναδική χώρα δεν μας δώσανε ούτε 1 κιλό. Η μοναδική χώρα που δεν πήρε αύξηση στην ποσόστοση ήταν η Ελλάδα. Εμείς παραπίναμε εκεί που ήμασταν. Και προσέξτε τώρα γιατί στην Ιταλία. Διότι η Ιταλία είναι κοντά, μεταφέρει βότση 24 ώρες, έρχεται το γάλα από την Ιταλία στην Ελλάδα και η Ιταλία μπορεί να πάρει φερπίνο όπως είναι μακρόστενη, να πάρει από τις γειτονικές Γαλλία, Γερμανία και ούτω καθεξής. Δηλαδή οι κεντρικές χώρες μεγάλες γαλακτοπαραγωγές θα δώσουν στη Βόρειο Ιταλία και η Ιταλία θα δώσει στην Ελλάδα. Γι' αυτό και πήρε η Ιταλία αυτό, διότι αλλιώς δεν δικαιολογείται. Τι σοηλογική εξήγηση έχει αυτό? Η Ελλάδα να μην πάρει καθόλου αύξηση στην ποσόστοση και η Ιταλία να πάει δηλαδή η Ιταλία πήρε αύξηση στην ποσόστοση το διπλάσιο του συνόλου της Ελλάδος. Κεφαλαιώνοντας, κύριε Σοφιανόπουλε, τι θέλετε να μας πείτε? Θέλω να πω ότι εδώ τώρα εγώ ανέλησα, αν θέλετε, σε εσάς της παραγωγής των προϊόντων που διατρούν, αλλά τώρα εσείς νομίζω πρέπει να μας πείτε αυτό το πράγμα πώς γίνεται στη δικιά σας τη μεριά. Δηλαδή τι βλέπετε εσείς? Εγώ έδωσα την ανάλυση. Γιατί στον τομέα της τέχνης, παραδείγματος χάρη, ενώ έχουμε τόσες δυνατότητες και εκεί ακριβώς πάλι τίποτα δεν γίνεται? Τώρα σας τα πετάω το μπαλάκι, αλλά εγώ δεν το ξέρω καλά το θέμα αυτό, αλλά δεν βλέπω ότι και εκεί διαισθάνομαι, ενώ εδώ στο δικό μου τομέα έχω αποδείξεις. Εσείς αποδεικνύετε στον τομέα σας ότι συμβαίνουν αυτά. Τι αποδείξεις? Υπάρχουν οι αντίστοιχες αποδείξεις, κύριε Σοφιανόπουλε, και για την περιοχή του πολιτισμού και της τέχνης και των γραμμάτων. Έχω μία εμπειρία για μικρό διάστημα, αλλά απέκτησα τη γνώση του πράγματος στα σχολεία, στα πανεπιστήμια. Έχω μια εμπειρία. Παιδεία λοιπόν. Παιδεία. Έχω μια εμπειρία από τον κινηματογράφο και έχω και μια εμπειρία από την τοπική αυτοδιοίκηση. Μπορώ να σας πω ότι, ας πούμε, αν θέλετε να μιλήσουμε, με ρωτάτε να σας πω? Να το εντοπίσω λίγο, γιατί δεν ξέρω αν έχουμε και πολύ χρόνο ακόμη.
Ο Τόινμπι, ο μεγάλος αυτός Εγγλέζος ιστορικός, τους μεγαλύτερους του κόσμου και πιθανώς ο καλύτερος, στο βάθος Έλληνας, ο μεγαλύτερος ιστορικός του 20ου αιώνα. Στο περιβόητο έργο «Οι Έλληνες και οι κληρονομιές τους», The Greeks and their Heritage, μας δίνει αποδεικτικά στοιχεία ότι ο Τούρκος, ο δυνάστης, ο Μωαμεθανός, ο Μογγόλος που κατέλαβε και κατέσφαξε τον Ελληνισμό, επέτρεπε στον Έλληνα να κάνει πανεπιστήμια, ακαδημίες και ούτω καθεξής. Πράγμα το οποίο απαγορεύει σήμερα το Σύνταγμα της χώρας. Εκεί τι συμβαίνει. Συμβαίνει, κύριε Σοφιανόπουλο, το εξής. Κλείνοντας, σας άκουσα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή και θα ευχόμουν όλοι οι άνθρωποι από την περιοχή που αντιπροσωπεύω να σας ακούσουν και να ακούσουν τους αντίστοιχους Έλληνες με την ίδια προσοχή. Να ξαναθυμίσω πώς ξεκινήσαμε αυτήν την εκπομπή, ότι ο Καβάφης λέει